Γεια σας. Αυτό είναι ένα βίντεο που έχει σκοπό να βοηθήσει τους μαθητές της D-Class, της 4ης τάξης, και όχι μόνο, και τους μαθητές της E και τους μαθητές της Lower, να χρησιμοποιούν αποτελεσματικό το e-book τους στο σπίτι. Επειδή οι τάξεις αυτές, D, E και Lower τάξη, κάνουν την σειρά Above and Beyond, ό,τι θα δείξω σήμερα αφορά το υλικό της 4ης τάξης, αλλά είναι αντίστοιχο και για τις επόμενες τάξεις, οπότε μπορεί να βοηθήσει και άλλους μαθητές. Πάμε να δούμε, εφόσον έχουμε φορτώσει, εγκαταστήσει στον υπολογιστή μας το e-book, το ηλεκτρονικό μας βιβλίο, θα πρέπει να υπάρχει ένα εικονίδιο στην επιφάνεια εργασίας με διπλό κλικ και μετά ξανά διπλό κλικ στο κουμπί Start. Ανοίγει το ηλεκτρονικό βιβλίο, το οποίο πρέπει να χρησιμοποιείται κάθε φορά παράλληλα και ταυτόχρονα με τα έντυπα κλασικά μας βιβλία. Για να υπάρχει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, να πω ότι οι μαθητές που βρίσκονται από την D και πάνω είναι κοντά στο τέλος των σπουδών τους, είναι κοντά στις τάξεις πτυχίων ή είναι στις τάξεις πτυχίων, επομένως θα πρέπει να προσπαθούν να κάνουν τη μέγιστη χρήση όλων των εργαλείων που έχουν στη διάθεσή τους, συν να έρχονται σε επαφή με αυθεντική γλώσσα μέσα από το YouTube, μέσα από το ίντερνετ, από βίντεο, από ταινίες, από τραγούδια, από όλα τα υπόλοιπα. Αλλά το να χρησιμοποιούμε το ηλεκτρονικό βιβλίο αποτελεί το minimum που μπορούμε να κάνουμε. Πάω να δείξω εδώ στο κεντρικό μενού πώς μπορούμε να δουλέψουμε. Πρέπει οπωσδήποτε ο κάθε μαθητής να φροντίζει για να αποκτά γνώσεις νέου λεξιλογίου. Το νέο λεξιλόγιο θα το βρω εδώ, στο dictionary, στο λεξικό μου. Πηγαίνοντας πάνω δεξιά, έχει το κουμπί All Units και μπορώ εδώ να διαλέξω, θέλω να διαβάσω, να κάνω επανάληψη ή να πρώτο διαβάσω το λεξιλόγιο μου για Unit 6. Διαλέγω όποιο unit είναι η σειρά να διαβάσω και μετά έχω διάφορα κουμπιά εδώ να επιλέξω. Όταν είναι η πρώτη φορά, πιστεύω ότι είναι λίγο πιο λειτουργικό να διαβάζει κανείς από την επιλογή που λέει List και όχι Table. Ο τρόπος να μελετήσω αρχικά είναι να ακούω την προφορά οπωσδήποτε. Review. Να επαναλαμβάνω review, γιατί ακούγοντας μόνο εξασκείται μόνο το αυτή και όχι και η δικιά μου προφορά. Άρα μετά έχει τα ελληνικά, φυσικά μου λέει ότι μέρος του λόγου είναι noun, ουσιαστικό, κριτική, παραδείγματος χάρη βιβλίου, και έχει και παράδειγμα, το οποίο δεν πρέπει να το παραλείπω. The film got very good reviews. Πολύ καλές κριτικές. Έχει επιπλέον, όταν έχω, ας πούμε, η κεντρική μου λέξη είναι ουσιαστικό noun, θα μου έχει και το ρήμα. Θα μου έχει και ένα verb. Αντίστροφα, αν είχα το verb, το ρήμα, θα μου έχει ένα noun. Ή αν είναι πολύ συνηθισμένο και το επίθετο, θα μου βάλει και το επίθετο. Προχωράω ακούγοντας φυσικά, σε κάθε περίπτωση. Drama. Διαβάζω την λέξη, διαβάζω την εξήγηση στα ελληνικά, διαβάζω το παράδειγμα, διαβάζω τις άλλες λέξεις που μου παραθέτει ο συγγραφέας και είναι από την ίδια οικογένεια και αφού θεωρώ ότι έχω μελετήσει επαρκώς, είναι η ώρα για αυτοέλεγχο. Για τον αυτοέλεγχο βολεύει περισσότερο το άλλο κουμπάκι, Table. Και εδώ θα πρέπει οπωσδήποτε αρχικά να κρύψω Hide Definition, την ελληνική μετάφραση και να προσπαθήσω να θυμηθώ και την προφορά από μόνη μου. Δηλαδή να πω Review, να ελέγξω αν είπα σωστά την προφορά. Review. Μετά να προσπαθήσω να θυμηθώ τι σημαίνει, κριτική. Να πατήσω πάνω στο box για να μου δείξει αν τελικά το πέτυχα. Αυτό πρέπει να γίνει φυσικά για όλες τις λέξεις και δεν είναι αρκετό για τις μεγάλες τάξεις. Αρκετό είναι να κάνω και το εντελώς αντίστροφο, δηλαδή να εμφανίσω τα ελληνικά και να κρύψω τα αγγλικά, hide word, και να αρχίσω αντιστρόφως να προσπαθώ να θυμηθώ πώς να πω κριτική ταινίας βιβλίου, review. Και την εμφανίζω μία-μία λέξη πατώντας μέσα στο αντίστοιχο κουτί. Ασφαλώς μπορεί να γίνει και έλεγχος ορθογραφικός, δηλαδή να βάλω τον υπολογιστή μου να μου κάνει dictation, υπαγόρευση. Review. Να γράψω σε ένα τετράδιο review, να γράψω και τι σημαίνει στα ελληνικά και μετά να εμφανίσω για να δω αν έχω γράψει σωστή ορθογραφία και αν έχω γράψει και σωστή εξήγηση στα ελληνικά.
Όλο αυτό είναι η πρώτη δουλειά, να την πω έτσι. Ξαναδείχνω πώς έφτασα ως εδώ μια στιγμή. Κλείνω. Μπορώ να φτάσω είτε πατώντας εδώ το κουμπί Dictionary και μου ανοίγει το κουτάκι το οποίο πρέπει να μεγαλώσω, είτε από τα contents, τα περιεχόμενά μου, όπου μου έχει τη λίστα όλων των περιεχομένων και εδώ στο τέλος είναι το Dictionary. Πολύ πολύ χρήσιμη εφαρμογή, πρέπει να γίνεται ανελιπώς. Οι συχνές επαναλήψεις, δηλαδή όταν φτάσω στο Unit 2 να κάνω και Unit 1 και Unit 2 επανάληψη, ανά 2 Units δηλαδή οπωσδήποτε, έχουν ακόμη καλύτερο αποτέλεσμα. Προχωρώντας να δείξω από το Coursebook μερικά κομμάτια που τα θεωρώ υποχρεωτικά, δηλαδή ότι πρέπει να γίνονται οπωσδήποτε πρόβες στο σπίτι με το e-book. Reading part, το κομμάτι της ανάγνωσης. Το κομμάτι της ανάγνωσης φυσικά πρέπει να γίνει και στο σπίτι, πολλές φορές ακρόαση, όχι μόνο μία, πατώντας εδώ κάτω τα ακουστικά και μετά βεβαίως λειτουργώντας με τα κλασικά κουμπιά, play, stop κτλ. Μπορώ να κουνήσω αυτό το κουτάκι πατώντας εδώ στο σταυρό. Unit 1. Reading. Read the full comments below. Πρώτη ακρόαση πρέπει να αφήσουμε όλο το κείμενο να τα ακούσουμε συνολικά. Γιατί σημασία έχει όχι μόνο η σωστή προφορά κάθε μεμονωμένης λέξης, αλλά ο σωστός ρυθμός και το σωστό intonation, το πώς θα τονίσουμε προτάσεις και ολόκληρες παραγράφους. Άρα, σε αυτά τα επίπεδα, τα more advanced, τα πιο προχωρημένα, θα πρέπει ο καθένας να μπορεί να διαβάσει όχι πρόταση με ένα βιβλίο, αλλά να διαβάσει παράγραφο και μετά φυσικά να κάνει και πρόβα ολόκληρου του κειμένου ανάγνωση και να προσπαθεί να ακούει τον εαυτό του, όχι δηλαδή από μέσα μου, γιατί αν διαβάζω από μέσα μου, δηλαδή κοιτώντας με τα μάτια μου, αλλά χωρίς να ακούω τη φωνή μου, φοβάμαι ότι το αποτέλεσμα δεν θα είναι ίδιο όταν θα έρθει η ώρα να γίνει η ανάγνωση μέσα στην τάξη, όταν θα έρθει η ώρα να ακουστώ πραγματικά. Άρα χρειάζεται τα παιδιά να διαβάζουν στο σπίτι και οι μαθητές να ακούνε τον εαυτό τους να διαβάζει αγγλικά με ωραίο ρυθμό, όσο γίνεται πιο κοντά στο υπόδειγμα του βιβλίου. Είναι πολύ σαφές νομίζω, επομένως προχωρώ λιγάκι. Υπενθυμίζω ότι οι ασκήσεις του βιβλίου υπάρχουν βεβαίως, αλλά δεν μπορώ να τις κάνω, δηλαδή εδώ να βάλω true or false, για να μην λειτουργούν ως λυσάρι, να το πω έτσι, παροχή των λύσεων προς τους μαθητές και να γίνονται είτε μέσα στην τάξη, είτε homework στο σπίτι, πάνω στα παραδοσιακά βιβλία. Προχωρώντας λιγάκι, προσπερνώντας δηλαδή το επίπεδο εδώ του λεξιλογίου, φτάνουμε στο θέμα της γραμματικής. Η γραμματική έχει grammar appendix, το οποίο μπορώ να το βρω πατώντας αυτό εδώ το κουμπί κάτω στην μπάρα G grammar. Μεγαλώνοντας, μπορώ να διαβάσω όλους τους κανόνες, τους οποίους βέβαια έχει και το πίσω μέρος του βιβλίου, αλλά μπορώ και από εδώ να το κάνω και είναι και αυτό από τα θεμελιώδη που πρέπει να γίνουν στη μελέτη, και την καθημερινή, αλλά και τις επαναλήψεις πριν από κάποιο τεστ. Δηλαδή, εάν έχουμε δύο πολύ σπουδαία πράγματα που πρέπει να μάθουμε, είναι το νέο λεξιλόγιο και οι κανόνες της γραμματικής. Γι' αυτό ξεκινάω από αυτά τα πολύ βασικά. Εδώ είναι οι κανόνες της γραμματικής. Είμαι στο πρώτο unit, present simple, πώς σχηματίζεται, use, πότε χρησιμοποιείται, examples, παραδείγματα, time expressions και το καθεξής. Για όλα τα κομμάτια της γραμματικής, εδώ μπορώ να βρω τους κανόνες και στο ηλεκτρονικό βιβλίο. Προχωρώντας από το grammar, φτάνουμε στο listening. Το listening είναι ένα από τα κομμάτια που πρέπει να γίνεται review, δηλαδή να επανέρχεται ο μαθητής μετά αφού γίνει το listening activity στην τάξη, να επανέρχεται σπίτι και να κάνει επιπλέον ακρόαση. Θα έχουμε πει πια τις απαντήσεις μες στην τάξη, θα έχουμε εξηγήσει τι σημαίνουν, αλλά εδώ με την ησυχία μου μπορώ να ξανακούσω, να σταματήσω, να ξαναπάω πίσω, έτσι ώστε να βεβαιωθώ ότι είναι κατανοητά όλα όσα ακούγονται στην welcoming a group of students to the school. Fill in the missing information to complete the notes. Εξάσκηση, ακρόαση πριν γίνει το listening task μέσα στην τάξη. Πρέπει να γίνεται αφού έχει γίνει μέσα στην τάξη, για εμπέδωση και όχι για προετοιμασία. Speaking, όχι. Το speaking θα γίνει μέσα στην τάξη όπως πρέπει να γίνει, το writing το ίδιο.
Πάω πάλι λίγο εδώ στο σπιτάκι που θα με γυρίσει στο homepage, στο κεντρικό μου μενού, για να δείξω τι επιπλέον πράγματα μπορούν να γίνουν εδώ. Έχουμε το Grammar Appendix, το έδειξα. Έχουμε επιπλέον, μισό λεπτό, πάω εδώ στη λίστα με τα contents, τα περιεχόμενα και έχω extra tasks. Πού αλλούν τα extra tasks? Εδώ, πάνω δεξιά, στο μπλε. Πατάω λοιπόν και βλέπω ότι για κάθε unit υπάρχουν 3 vocabulary tasks, 3 ασκήσεις λεξιλογίου και 3 ασκήσεις γραμματικής. Αυτές δεν υπάρχουν πουθενά στα έντυπα βιβλία, επομένως πρέπει οπωσδήποτε να γίνουν με την ολοκλήρωση μιας ενότητας και σίγουρα πριν το τεστ. Όταν έχω κάνει επανάληψη, να αρχίσω να κάνω, έχουμε ας πούμε ένα τεστ για Unit 1 and Unit 2, να κάνω και όλα τα extra tasks του Unit 1, να κάνω και όλα τα extra tasks του Unit 2. Τα extra tasks έχουν το καλό ότι μπορεί να τα κάνει ο μαθητής στο ηλεκτρονικό του βιβλίο και να έχει feedback, ανατροφοδότηση, δηλαδή απαντήσεις. Εάν πατήσω και επιλέξω, τώρα θα τα βάλω όλα true, μπορώ μετά να τσεκάρω και να ξέρω ότι αυτή η απάντηση ήταν σωστή, αυτή η απάντηση ήταν λαθασμένη και να επανέλθω να ξανακάνω αυτές που ήταν λαθασμένες. Άρα αυτό και δεν υπάρχει σε κανένα άλλο βιβλίο, αλλά και δίνει κατευθείαν απαντήσεις. Πρέπει να γίνεται οπωσδήποτε τουλάχιστον μετά την επανάληψη πριν από κάθε τεστ. 6 και 6 για κάθε ενότητα, ας πούμε, και για τα extra grammar έχουμε extra tasks, 2 ακόμη. Υπάρχει δηλαδή πολύ υλικό για να γίνει. Μετά υπάρχουν τα videos που είναι πάντα πολύ χρήσιμα να τα δει κανείς. Υπάρχει επιπλέον υλικό, τα projects. Αυτά θα δούμε αν θα υπάρξει χρόνος να γίνουν και μέσα στην τάξη. Παρ' όλα αυτά δεν αποτελούν το κυρίαρχο. Τα κυρίαρχα πράγματα που πρέπει να γίνουν για να βελτιωθεί όσο γίνεται η επίδοση είναι οι συχνές επαναλήψεις του λεξιλογίου από το e-book με την προφορά και η εμπέδωση των κανόνων της γραμματικής. Όταν είμαστε πριν από τεστ, πρέπει οπωσδήποτε να γίνονται και σαν επανάληψη οι extra tasks, οι επιπλέον ασκήσεις που υπάρχουν και να γίνεται σε όλα αυτά μια συστηματική χρήση. Αυτά προς το παρόν. Εύχομαι να είναι χρήσιμο και αν χρειαστεί είμαστε στη διάθεσή σας για διευκρινήσεις και περαιτέρω εξηγήσεις. Thank you.